αξίζει να αναφέρουμε πώς φτάσαμε σε αυτή την ανακάλυψη και αν δεν υπήρχε ο φραπέ δεν θα φτάναμε ποτέ στην ανακάλυψη του φρέντο. Στο φρέντο καταλήξαμε στην προσπάθειά μας τη δεκαετία του 90 να φύγουμε από τον στιγμιαίο καφέ, ο οποίος ενοχλούσε αρκετό κόσμο, έψαχνε μια διαφυγή σε πιο ευρωπαϊκές προτάσεις που ήταν ο εσπρέσο εκείνη την περίοδο. Παρ' όλα αυτά το μέγεθος του εσπρέσο σε σύγκριση με το μέγεθος ενός ποτηριού φραπέ που είχαμε συνηθίσει στα 400 ml ήταν δυσανάλογο. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να περάσουμε λοιπόν τόσο σε μια ζεστή πρόταση που ήταν ο εσπρέσο, όσο και σε πολύ μικρή ποσότητα. Προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε ένα ρόφημα αντίστοιχο του φραπέ, κρυώσαμε τον εσπρέσο και πήγαμε τουλάχιστον οπτικά σε κάτι που να μοιάζει με το φραπέ. Ιστορικά λοιπόν θα πρέπει να σας πω πώς καταλήξαμε να χρησιμοποιήσουμε την φραπιέρ. Όταν πρωτοεμφανίστηκε ο στιγμιαίος καφές στις αρχές της δεκαετίας του 50, εμείς πίναμε μόνο ελληνικό καφέ και διάφορα αφεψίματα. Ήτανε πολύ σκληρός σε γεύση ο στιγμιαίος καφές. Δεν τον πίναμε ευχάριστα ακριβώς όπως τον προτείνανε στην Ευρώπη, δηλαδή ως φίλτρου, γιατί ο στιγμιαίος καφές είναι ένας αφυδατωμένος φίλτρου. Κάποιοι λοιπόν για να το κάνουν πιο ευχάριστο κάνανε αυτό που κάνουμε στον κρόκο του αυγού, ώστε να το κάνουμε ευχάριστο στα παιδιά και να τα ξεγελάσουμε ότι δεν τρώνε αυγό. Το χτυπητό αυγό δηλαδή, για όσους δεν γνωρίζουν, αν πάρουμε σε μια κούπα που συνήθως το φτιάχνανε εκείνη την εποχή, προσθέτανε 1-2 κρόκους αυγού, ζάχαρη και με ένα κουτάλι τα αναμειγνύανε μέχρι να κάνει μια πολύ ωραία λευκή κρέμα και έτσι ξεγελάγαν τα παιδιά λέγοντάς τους ότι τους δίνουν να φάνε μια κρέμα. Έσπαγε όλη η αυγουλίλα που μπορεί να έχει ένας κρόκος αυγού με τη ζάχαρη και κάποιες γιαγιάδες προσθέτανε και λίγο κακάο έτσι ώστε να το κάνουν σοκολατούχο. Βέβαια, επειδή το αυγό παραμένει ομό, αν το δοκιμάσετε στο σπίτι, το οποίο είναι πάρα πολύ ευχάριστο και πάρα πολύ νόστιμο, θα πρέπει να είστε πάρα πολύ σίγουροι για την ποιότητα των αυγών που παίρνετε, γιατί θα παραμείνει ομό και στην περίπτωση που μπορεί να έχει λίγο χαλάσει, μπορεί να έχετε κάποια ιατρικά προβλήματα. Το 1957 στην έκθεση Θεσσαλονίκης, ο αείμνηστος Δημήτρης Βακόνδιος, πολιτής σε μια εταιρεία που προτείνανε ένα σοκολατούχο ρόφημα που ανακατευότανε μεγάλα με την βοήθεια της φραπιέρας μεταγενέστερα του Drink Machine ώστε να δημιουργήσει ένα κρύο ρόφημα. Ο Δημήτρης ο Βακόνδιος λοιπόν βαρέθηκε να χτυπήσει τα υλικά, σκέφτηκε ότι αφού η φραπιέρα περιστρέφεται θα μπορούσε να αντικαταστήσει την κίνηση του κουταλιού, έκανε μια προσπάθεια να τα ανακατέψει στη φραπιέρα. Έγινε χάλια βέβαια. Περνώντας ένας Γάλλος από το περίπτερο εκείνη την ώρα του λέει «Φράπα κάνετε?» Το χτυπητό δηλαδή του λέει «Όχι, φραπέ». Το άκουσαν κάποιοι άλλοι οι οποίοι παρευρίσκονταν στο περίπτερο, του λένε «Τι είναι το φραπέ?» Δεν είχε ζεστό νερό για να συμπληρώσει. Στο περίπτερο το 1957 οι συνθήκες όπως καταλαβαίνετε δεν ήταν τόσο ευνοϊκές όπως είναι πλέον στις εκθέσεις. Συμπλήρωσε κρύο νερό, το πρόσφερε τόσο στους παρευρισκόμενους όσο και στον ιδιοκτήτη του περιπτέρου και μείναν πολύ ευχάριστοι από την δροσιά που έφερνε αυτό το ρόφημα σε αντίθεση με το ζεστό στιγμιαίο που είχαν συνηθίσει να τον χτυπάνε με το κουτάλι και να προσθέτουν ζεστό νερό. Με αυτή τη μορφή ο ζεστός ο στιγμιαίος σερβιριζόταν μέχρι και τη δεκαετία του 90 στις καφετέριες. Όταν παράγγελνες έναν ζεστό στιγμιαίο, σου φέρνουν ένα άδειο φλιτζάνι, μία δόση στιγμιαίου καφέ και 2 δόσεις ζάχαρη και ένα τσαγερό ζεστό νερό. Στα αφήνανε και ο καθένας μόνος του ολοκλήρωνε τη διαδικασία, κάνοντας όσο πυκνή ήθελε την κρέμα. Έκτοτε από το 1957, για το λόγο του ότι το γεγονός έλαβε χώρα στην έκθεση Θεσσαλονίκης που ήταν το μεγαλύτερο γεγονός των Βαλκανίων εκείνη την εποχή, διαδόθηκε πάρα πολύ γρήγορα η ονομασία του φραπέ και ο τρόπος ο οποίος φτιαχνότανε και ουσιαστικά ήταν και ο λόγος
που δημιουργήθηκε η καφετέρια στην Ελλάδα. Οι συσκευές αυτές ήταν πάρα πολύ ακριβές για να την υποστηρίξει κάποιος στο σπίτι του και πολύ ογκώδεις. Δεν είχαν βγει οι φραπιέρες χειρός, οι οποίες μεταγενέστερα βοηθήσανε τους καταναλωτές να απολαύσουν τον καφέ τους στο σπίτι. Όσοι προσπαθούσαν στα shaker που είχαν βγει εκείνη την εποχή, γέμιζε φυσαλίδες ο καφές και δεν ήταν ευχάριστος. Και έτσι τα ζαχαροπλαστεία, που ήταν τότε οι μόνοι καθιστικοί χώροι εστίασης που υπήρχαν, πρόσθεσαν και τον φραπέ με τη φραπιέρα και ξεκίνησε η ιστορία του ελληνικού αυτού ροφήματος που έχει γίνει παγκόσμια γνωστός.